Δεν το είχαν το έθιμο αυτό έξω, δεν το κάναν. Μόνο στο χωριό αυτό είπε. Όσοι ήταν στο χωριό. Πάνε στην αγούρνα και πλένεσαν και βάζουν. Ναι. Όπως των φωτών πάλι. Το νερό που είχαμε την μέρα από τα φώτα, το βράδυ έπρεπε να αδειάσουμε όλο, να κρατήσουμε ίσα-ίσα για να πιούμε. Και το πρωί θα πάναμε να πάρουμε άλλο γιατί ήταν αγιασμένο. Λέει και δεν έπρεπε να το χύσουμε κάπου, έπρεπε να το χύσουμε στο νερό εκεί που τρέχει. Και πηγαίναμε και στα χωράφια με τον αγιασμό και γιάζαμε τα χωράφια, πηγαίναμε στα μπέλια, πηγαίναμε σε χωράφια, σε δέντρα που καθόμασταν το μεσημέρι και τρώγαμε και σκάβαμε και φτιάχναμε μια γούρμα, είχαμε μπουκαλάκι από την πρώτη χρονιά μέσα με τον αγιασμό και το ρίχνατε μέσα. Και το παίρναμε εκείνο, το αδειάζαμε σε νερό μέσα, σε γατάκι, βάζαμε καινούργιο ύστερα και το χώναμε και δεν πάτανε τίποτα όλο το χειμώνα. Το νερό αυτό, το νερό μέσα στο μπουκαλάκι, αγιασμός. Από το μεγάλο αγιασμό. Με βρουχιές, να βρέχει και ρουλαπόχινο και να βουλιάς μέσα, πηγαίναμε στα μπέλια, πηγαίναμε σε όλα τα χωράφια. Έβρεχε δηλαδή, είχε λάσπη και εσείς πηγαίνατε με το νερό το αγιασμένο παρόλο που έβρεχε και ήταν πολύ λάσπη. Να πάμε να αγιάσουμε τα μπέλια, να αγιάσουμε τα μαντριά, τα σπίτια, ό,τι που είχαμε και να αλλάξουμε και τον αγιασμό που είχαμε στα χωράφια. Από την προηγούμενη από τον πρώτο χρόνο. Από τη χρονιά δηλαδή κράταγε μέχρι την επόμενη που ξαναπήγαινε, να το αλλάξετε. Τώρα όπως των φωτών, που είναι ο αγιασμός ο μεγάλος, πήγαμε στην εκκλησία όλος ο κόσμος, παίρναμε τον αγιασμό, αλλάζαμε στο σπίτι που είχαμε στα εικονίσματα ένα μπουκαλάκι και βάζαμε από το καινούργιο και παίρναμε τώρα από αυτό τον αγιασμό και πηγαίναμε στα χωράφια που είχαμε στα δέντρα, από οι σιπουρνάρες, οι μιλιά, ξέρω, που καθόμασταν στον ίσκιο όταν δουλεύαμε. Και είχαμε χώσει ένα μπουκάλι μέσα με αγιασμό. Αυτό δεν το ήξερα. Ναι.